και θα παρακαλούσα ο καθένας να λέει το μισή ώρα διάρκεια αρχικά. Θα βάλουμε ένα πλαίσιο και θα το δούμε. Και ο καθένας, να επαναλάβω και σήμερα, να λέει το όνομά του και το μέσον, το οποίο εκπροσωπεί, γιατί δεν αποτυπώθηκε και την άλλη φορά σωστά στα πρακτικά. Εντάξει. Νιέρη Βασιλική από Ριζοσπάστη. Πριν λίγες μέρες, σε συζήτηση στο Ευρωκοινοβούλιο, ο ευρωβουλευτής του ΚΚΕ ρώτησε τον εκπρόσωπο της Κομισιόν, κύριο Πατρίκ Πακέ, εφόσον συγκροτηθεί η Ευρωπαϊκή Συνοριοφυλακή, σε ποια σύνορα θα αναλάβει δράση, στα διεθνώς αναγνωρισμένα σύνορα Ελλάδος-Τουρκίας ή σε αυτά που ισχυρίζεται η Τουρκία ότι αποτελούν σύνορα και με βάση αυτά προχωρά και στις παραβιάσεις χωρικών υδάτων εν αέριο χώρου κτλ. Η απάντηση του κυρίου Πακέ ήταν, σας διαβάζω αυτολεξή, δυστυχώς δεν μπορώ να απαντήσω στην ερώτησή σας. Ήθελα να ρωτήσω πώς εξηγεί η κυβέρνηση την άρνηση της Κομισιόν να τοποθετηθεί και μάλιστα σε μια περιραίουσα ατμόσφαιρα περί κοινών περιπολιών, συνδιαχείρισης του Αιγαίου κτλ. Ευχαριστώ. Προφανώς, επειδή όπως είπατε και εσείς, πρόκειται για μια περιραίουσα ατμόσφαιρα. Προφανώς γι' αυτό. Και να το πούμε και εδώ μια άλλη φορά, ότι περιραίουσα ατμόσφαιρα, διαρροές, δημοσιεύματα από κάποιες πηγές, έγκυρες κτλ., νομίζω ότι δεν μπορούν να αποτελούν ζητήματα σοβαρής συζήτησης σε ένα τέτοιο επίπεδο. Καλημέρα σας, Χρήστος Τσιγούρης από το Μέγκα. Θα ήθελα να ρωτήσω αν η κυβέρνηση, σε περίπτωση έντασης των αγροτικών κινητοποιήσεων, σε περίπτωση που οι αγρότες αποφασίσουν να έλθουν στην Αθήνα με τα τρακτέρ, σκέφτεται να αλλάξει τακτική και να υιοθετήσει μια πιο σκληρή στάση, ενδεχομένως για να προασπίσει και να διασφαλίσει και την ελεύθερη απρόσκοπτη λειτουργία στους δρόμους, στα οδικά δίκτυα. Αν δηλαδή βλέπετε ότι η στάση κατανόησης και ανοχής, σε πάση περιπτώσει, μπορεί να τροποποιηθεί σε μια τέτοια περίπτωση. Ξέρετε ότι η στάση της ελληνικής κυβέρνησης δεν είναι ανοχής. Είναι κατανόησης και αποδοχής ότι το δημοκρατικό δικαίωμα των Ελλήνων πολιτών να διαδηλώνουν προκειμένου να διεκδικήσουν τα δικαιώματά τους, όποια αυτοί νομίζουν, χωρίς να κρίνονται ακριβώς γι' αυτό, για την κυβέρνηση αποτελεί τμήμα της δημοκρατίας. Και νομίζω ότι έτσι θα έπρεπε να συμβαίνει για όλους μας και διαχρονικά. Να μην θυμίσω άλλες εποχές και το τι λεγόταν όσον αφορά κινητοποιήσεις οι οποίες έχουν γίνει τα προηγούμενα πολλά χρόνια και με ένταση τα τελευταία μνημονιακά χρόνια που δεν αποτελούσαν καν γεγονός. Από εκεί και πέρα, σήμερα πριν από λίγο είδα την ανακοίνωση του μπλόκου των Τεμπών που ανακοίνωσαν ότι δεν θα κατέβουν με τρακτέρ διότι θέλουν να προσέλθουν σε ένα διάλογο. Και αυτό πρέπει να το σημειώσουμε. Αλλά να πούμε και κάτι άλλο. Σε αυτή τη χώρα υπάρχουν νόμοι και κανόνες. Αν πάω, ας πούμε, εγώ με ένα αυτοκίνητο να ανέβω σε ένα πεζοδρόμιο, νομίζω ότι η τροχέα θα με σταματήσει και θα με κατεβάσει. Επίσης υπάρχουν κανόνες για το ποια οχήματα εισέρχονται στο κέντρο της Αθήνας. Και νομίζω ότι είναι δουλειά της τροχέας να δει τι θα κάνει απέναντι σε αυτό. Δώρα Αντωνίου από την Καθημερινή. Από την αρχική τοποθέτησή σας, και διορθώστε με αν κάνω λάθος, σχετικά με την τηλεφωνική επικοινωνία που είχε νωρίτερα ο Πρωθυπουργός με την κυρία Μέρκελ, αντιλαμβάνομαι ότι η ελληνική κυβέρνηση δεν ήταν ενήμερη για την πρόθεση Βερολίνου Άγκυρας να κινηθούν στην κατεύθυνση υποστήριξης μιας πρότασης εμπλοκής του ΝΑΤΟ στη διαδικασία του προσφυγικού. Με δεδομένο ότι η Αθήνα διαρκώς προσπαθεί και δικαιολογημένα, γιατί η μεγαλύτερη ροή προσφύγων προς την Ευρώπη γίνεται από ελληνικού εδάφους. Προσπαθεί λοιπόν η Αθήνα να αναδείξει έναν κεντρικό ρόλο στη διαχείριση του ζητήματος. Μήπως έχουμε μπει σε μια διαδικασία λήψης αποφάσεων ερήμην της Αθήνας περιθωριοποίησης της Ελλάδος στην κεντρική διαχείριση του ζητήματος αυτού. Ευχαριστώ. Δεν το βλέπουμε έτσι. Ωστόσο, δεν είχε τεθεί σε εμάς ζήτημα για το ΝΑΤΟ. Πραγματικά δεν ήταν κάτι. Αλλά προφανώς επειδή δεν μας αφορούσε. Νομίζω ότι η κυρία Μέρκελ με τον κύριο Νταβούτογλου συζήτησαν για θέματα... Με συγχωρείτε, δεν μας αφορά, μιλάμε για...
Δεν μας αφορούσε όσον αφορά δική μας θέση σε σχέση με μια εμπλοκή που αφορά την Ελλάδα. Αυτό εννοώ. Δεν μας είχε τεθεί τέτοιο ζήτημα. Ενημερωτικά αυτό. Από εκεί και πέρα, όπως είπα και στην τοποθέτησή μου, εάν η συζήτηση αυτή αφορά την εμπλοκή του ΝΑΤΟ όσον αφορά, ας πούμε, τη δίωξη εμπόρων ανθρώπων στα παράλια της Τουρκίας, αυτό είναι ένα θέμα το οποίο προφανώς δεν το βλέπουμε αρνητικά. Συγγνώμη, από αυτό, τι βλέπουμε αρνητικά? Δηλαδή, εάν αυτό θα αφορούσε κάτι το οποίο να προσβάλλει τα κυριαρχικά δικαιώματα της χώρας και τους διεθνείς κανόνες. Αυτό θα το βλέπαμε αρνητικά. Σε αυτή την περίπτωση δεν έχουμε τέτοιο δεδομένο, τουλάχιστον από αυτά τα οποία ενημέρωσε σήμερα και νομίζω ότι έτσι είναι. Την ενημέρωσε γιατί ζήτησε το τηλέφωνο η κυρία Μέρκελ να επικοινωνήσει σήμερα με τον Πρωθυπουργό. Επικοινώνησαν περίπου στις 10 το πρωί. Και αυτό το οποίο σας ανέφερα στην εισήγηση είναι και αυτό το οποίο συζητήθηκε εκεί. Αναφορικά, θα ήθελα. Υπάρχει σκέψη από την ελληνική πλευρά, όπως καταγράφεται σε δημοσιεύματα, να χρησιμοποιηθούν πλωτά hot spot για τον έλεγχο, τουλάχιστον σε πρώτη φάση, των προσφυγικών ροών? Είναι σε ένα νομοσχέδιο το οποίο βρίσκεται ήδη στη διαβούλευση και μιλάει για μερικές τέτοιες δομές που αφορούν νησιά στα οποία φτάνουν πρόσφυγες, δεν θα έχουν hot spots, δεν είναι σε όλα τα νησιά, όπως ξέρετε, είναι μόνο σε 5, και θα είναι μία δομή για διευκόλυνση νησιών τα οποία δεν έχουν hot spots, προκειμένου να γίνεται εκεί η καταγραφή. Σύμφωνα με τα έγγραφα που παρουσιάζω... Όνομα. Μαρίνα Μάνια από Euro Today. Σύμφωνα με τα έγγραφα που παρουσίασε χθες το Euro Today, η ηγεσία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, Γιούγκερ Τούσκ, στη συζήτηση παύλα διαπραγμάτευση που είχαν με τον Ταγί Περντογάν στις 16 Νοεμβρίου, έγιναν δέκτες απειλών εκβιασμών από πλευράς Ερντογάν, από τα υπέρογκα δισεκατομμύρια που ζήτησε, μέχρι τις απειλές ότι θα φέρνει με λεωφορεία τους πρόσφυγες στην Ελλάδα, στη Βουλγαρία κτλ. Το ερώτημά μου είναι ότι, όπως προκύπτει από τα έγγραφα, όλα αυτά έμειναν μυστικά, δεν ενημερώθηκαν οι Ευρωπαίοι ηγέτες και κυρίως αυτό μας αφορά, δεν ενημερώθηκε ο Έλληνας Πρωθυπουργός για το αποτέλεσμα αυτής της έντονης, τέλος πάντων, συζήτησης ή διαπραγμάτευσης που έγινε τότε. Τώρα που βγήκαν αυτά στο φως, με κάποιο τρόπο η κυβέρνηση θα τα αξιοποιήσει? Η κυβέρνηση προτίθεται να ζητήσει στη συζήτηση πια που γίνεται για το προσφυγικό να ληφθεί υπόψη αυτή η παράμετρο? Και να ζητήσει και εξηγήσεις γιατί κυρία Μάνη, τις έμειναν κρυφά όλα αυτά. Είδα προσεκτικά το δημοσίευμα χθες, το Euro Today. Δεν μπορούμε να σχολιάσουμε μία συζήτηση που έγινε σε ένα επίπεδο πολιτικών αρχηγών. Και βεβαίως όταν αυτά γίνονται σε συζητήσεις, τις οποίες όπως ξέρετε δεν κρατώνται πρακτικά. Ενδεχομένως καμιά φορά σημειώσεις, αλλά πρακτικά δεν κρατώνται. Επομένως δεν είναι δουλειά της ελληνικής κυβέρνησης να σχολιάσει μία συζήτηση μεταξύ πολιτικών αρχηγών σε τέτοιο επίπεδο και μάλιστα από κάτι το οποίο πιθανόν διέρευσε. Κυρία εκπρόσωπε, ακούμε εδώ και η Ευαγγελία Τσεκρίκα από τον Αλφα, συγγνώμη. Εδώ και καιρό λοιπόν λέγατε για την ανάγκη να προχωρήσει γρήγορα η αξιολόγηση. Είχατε βάλει τον πύχη κοντά στο Ιανουάριο, μετά κοντά στο Φεβρουάριο. Χθες ακούσαμε δραματικούς τόνους από τον κύριο Τσακαλώτο. Είπε ότι αν τυχόν δεν κλείσει σύντομα, τότε έρχονται τα χειρότερα. Σε ποια λοιπόν φάση είμαστε, πόσο επήγει και τι φοβόμαστε? Κοιτάξτε, είμαστε ακριβώς στην φάση την οποία περιέγραψε ο κύριος Τσακαλώτος. Αλλά και η θέση της κυβέρνησης και η τακτική η οποία ακολουθείται από την υπογραφή της συμφωνίας και μετά είναι διακηρυγμένη και είναι η εξής, ότι θέλουμε να φτάσουμε γρήγορα στην πρώτη αξιολόγηση, η οποία αφορά βεβαίως και την ψήφιση ασφαλιστικού και τα λοιπά, αυτά τα οποία γνωρίζετε όλοι. Και ο στόχος αυτής της ανάγκης να συμβούν αυτά μέσα στους συμφωνημένους χρόνους, που είναι γρήγοροι χρόνοι, είναι για να μπορέσουμε να ξεκινήσουμε τη μεγάλη συζήτηση για το χρέος που θεωρούμε ότι αποτελεί κομβικό σημείο για την ελληνική οικονομία
και για την πορεία της χώρας τα επόμενα πολλά χρόνια. Σε αυτό εντάσσονται και όλες μας οι αγωνίες, προκειμένου αυτό να ολοκληρωθεί έτσι. Μέχρι στιγμής δεν έχουμε κανένα λόγο να φοβόμαστε, δεν έχουμε καμία επίσημη συζήτηση ότι αυτό δεν θα γίνει ή απειλούνται αυτοί οι χρόνοι και είμαστε σε αναμονή του δεκαήμερου που έχουν ζητήσει περίπου, που θα είναι γνωστό ότι δεν θα είναι εδώ, και την επιστροφή τους αμέσως μετά. Να θυμίσω όμως ότι σε αυτό το μεσοδιάστημα οι συζητήσεις των τεχνικών κλιμακίων συνεχίζονται. Δεν είναι ένας κενός χρόνος, ακριβώς για να υπάρξουν λύσεις, συγκλήσεις σε σημεία στα οποία από την πρώτη φάση έχουν βρεθεί διαφοροποιήσεις. Επομένως, εμείς παραμένουμε πιστοί, ακολουθούμε αυτή την κατεύθυνση και νομίζουμε ότι αυτή είναι η οποία εξυπηρετεί το συμφέρον της ελληνικής οικονομίας και της χώρας. Προφανώς, αυτό που εννοούσε και ο κ. Σακαλώτος και είναι έτσι, δεν θα είναι ευχάριστη εξέλιξη για την σταθεροποίηση της ελληνικής οικονομίας και μάλιστα σε ένα παγκόσμιο δυσμενές οικονομικό περιβάλλον. Αντωνή Αντζολέτος από το Sky. Ήθελα να ρωτήσω για το ασφαλιστικό. Οι θεσμοί έφυγαν αφήνοντας πίσω πάρα πολλά ανοιχτά ζητήματα και για την εθνική σύνταξη και για το ποσοστό αναπλήρωσης. Ήθελα να σας ρωτήσω, ο κύριος Κατρούγκαλος χαίρει ακόμα της εμπιστοσύνης της κυβέρνησης? Το ακόμη δεν το καταλαβαίνω σαν σχολιασμό. Προφανώς, ο κύριος Κατρούγκαλος έχει σηκώσει το μεγάλο βάρος και σηκώνει το μεγάλο βάρος της ασφαλιστικής μεταρρύθμισης, που σας θυμίζω δεν είναι μία απλή διαδικασία, δεν είναι ένα απλό νομοθέτημα το οποίο θα κατατεθεί, θα ψηφιστεί και τελειώσαμε. Έχει και πολλά βάρη πάνω του, έχει βάρος να βρει αυτή τη μεγάλη τη λύση, τη βέλτιστη λύση, με δεδομένο ότι έχει ένα ασφαλιστικό σύστημα που κατέρευσε τα προηγούμενα χρόνια, να μην επαναλάβουμε τα αίτια, αλλά σαφώς δεν αφορούν την κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, και ταυτοχρόνως δημοσιονομικούς στόχους, οι οποίοι τέθηκαν από τη συμφωνία του καλοκαιριού, και να ξαναθυμίσω ότι έχει ψηφιστεί και από τα κόμματα της αντιπολίτευσης, για να κάποιοι το ξεχνάνε ενδεχομένως αυτό το διάστημα αυτό, και πρέπει να βρεθεί η λύση όχι ως προς το στόχο, ο στόχος είναι γνωστός και ψηφισμένος, αλλά ως προς τον τρόπο. Έχει μεγάλη σημασία λοιπόν να γίνει μια μεγάλη μεταρρύθμιση η οποία θα έχει και διάρκεια μπροστά της, δεν ξεκινά μια μεταρρύθμιση και γίνεται σε μια μέρα. Έχει μεταβατικότητα στην οποία έχει δείξει όλη την διάθεση και ο Υπουργός να την συζητήσει και με τις ομάδες που θεωρούν ότι απειλούνται τα δικαιώματά τους ή ότι πλήττονται. Και σε αυτή την κατεύθυνση ο κύριος Κατρούγκαλος σηκώνει ένα πολύ μεγάλο βάρος. Γιάννης Τσακίρης από τον Αντένα. Ήθελα να σας ρωτήσω με βάση τη διαπραγμάτευση, αν υπάρχουν παράλογες απαιτήσεις από τους θεσμούς, θα δοθεί πάλι ο λόγος στον ελληνικό λαό? Από ότι, όπως δήλωσε σε συνέντευξή του ο Πάνος Καμένος, ο κυβερνητικός σας εταίρος, ετοιμάζεστε για εκλογές? Θα το πω άλλη μία φορά. Δεν υπάρχει καμία πιθανότητα να περάσουμε σε εκλογές. Και όπως σας είπα και την προηγούμενη φορά στη συζήτηση που είχαμε εδώ, δεν είναι κάτι από το οποίο απειλείται ή θα μπορούσε να απειληθεί ή να κερδίσει ο ΣΥΡΙΖΑ. Δεν μας αφορά αυτό. Απειλείται η χώρα. Δεν μπορούμε να περάσουμε πάλι σε εκλογές για όλους τους λόγους σταθεροποίησης της οικονομίας και της κοινωνικής ζωής. Επομένως, αυτά τα σενάρια καλό είναι να σταματήσουν. Δεν βοηθάνε τη χώρα. Σας θυμίζω ότι και με τη συζήτηση που έγινε και χθες και με τις αναταράξεις στο χρηματιστήριο, το να φεύγει μήνυμα από τη χώρα, το οποίο δεν το δίνει η κυβέρνηση, ότι υπάρχει κλίμα αστάθειας, πολιτικής αστάθειας, σε όσους προσπαθούν να το προβάλλουν, νομίζω ότι δεν ευνοεί τα συμφέροντα της χώρας. Κύριε εκπρόσωπε, Κατσίγιανος Γιώργος, Αθήνα 984. Θα σας πάω σε ένα άλλο θέμα. Εκτός από την αστυνομική βία, την οποία ως κόμμα την έχετε καταγγείλει και εσείς πολλές φορές στο παρελθόν, υπάρχει και η αστυνομική αδιαφορία. Την περασμένη εβδομάδα στο κέντρο της Αθήνας, ο συνάδελφός μας από τον Αθήνα 84, ο Δημήτρης Σοπέρος, δέχτηκε δολοφονική επίθεση. Υπήρξε καταδίκη από τα κόμματα, ωστόσο υπάρχουν και άλλες αντιδράσεις. Η διοίκηση του σταθμού του Αθήνα 84, όπως αναφέρει σε ανακοίνωσή της, δεν αρκείται σε αυτή την
καταδίκη της επίθεσης. Ζητά από τους αρμόδιους πιστικές εξηγήσεις και για τις τάσεις της αστυνομίας, αλλά και για τις οφειλόμενες από μέρους τους ενέργειες για τον εντοπισμό των δραστών. Θα ήθελα να μου πείτε εάν εσείς ως κυβέρνηση προτίθεστε δια των αρμοδίων αρχών να προχωρήσετε σε κάποιες ενέργειες για τον εντοπισμό των δραστών και κυρίως για τη διερεύνηση των ευθυνών της αστυνομίας, γιατί υπάρχουν και μαρτυρίες ότι εκείνη τη στιγμή ο συνάδελφος δεχόταν επίθεση και κάποιοι έκαναν τα στραβά μάτια. Πραγματικά ήταν εξαιρετικά δυσάρεστο το γεγονός και πραγματικά, όπως λέτε, δεν αρκούν οι απλές καταδίκες. Από ενημέρωση που είχα και μαζί του ήταν καλύτερα και ελπίζω να μην υπάρχουν και αυτός, να έχει γρήγορη ανάρρωση ο συνάδελφός σας. Πραγματικά δεν αρκούν. Ωστόσο, η ενημέρωση που έχω από το Υπουργείο είναι ότι έχουν ξεκινήσει και γίνονται όλες οι αρμόδιες, όλες οι δέουσες πράξεις προκειμένου να καταδειχθεί το ποιος και το γιατί. Η δράση της αστυνομίας βεβαίως δεν πρέπει να είναι η πρώτη που περιγράψατε, που την έχουμε βιώσει πάρα πολλά χρόνια, αλλά πραγματικά και δεν μπορεί να περνάει σε επιθέσεις βίες και μάλιστα ιδιαίτερα σε ανθρώπους που είναι εκεί για να κάνουν τη δουλειά τους εκείνη την ώρα, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι πρέπει σε άλλους. Έχουμε λοιπόν τη διαβεβαίωση από το Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη ότι θα γίνουν όλα όσα χρειάζονται. Σπύρος Μουρελάτος από το Άξιον 24. Κυρία εκπρόσωπε, να μείνω λίγο στην προηγούμενη απάντησή σας, ο συνάδελφο τον Γιάννη Τζακίρη. Η διάψευση εκ νέου από εσάς της εκλογολογίας να εκλειφθεί ως πολιτική αποδοκιμασία του Υπουργού Αμήνης του κ. Καμένου, μιας και αυτός άνοιξε την τελευταία εκδοχή της εκλογολογίας. Όχι, δεν την άνοιξε ο κ. Καμένος την τελευταία εκδοχή της εκλογολογίας. Η εκλογολογία βρίσκεται εδώ και πολύ καιρό. Δεν καταλαβαίνουμε τον λόγο. Επίσης, ο κ. Καμένος δεν είπε θα γίνουν εκλογές. Είπε ότι η κυβέρνηση έχει εντολή τετραετίας για να ολοκληρώσει όσα έχει προγραμματίσει για την τετραετία. Απάντησε σε ένα υποθετικό σενάριο, διότι πραγματικά σε αυτή τη χώρα κυβερνήσεις που διαρκώς διέψευδαν με τις πράξεις του αυτά τα οποία είχαν προαναγγείλει προεκλογικά, δεν ήταν κάτι το οποίο συνάδει με τη δημοκρατία, σε αντίθεση με την κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ που όταν χρειάστηκε να αλλάξει θέση, γιατί πολλοί ξεχνούν ότι έγιναν δύο φορές εκλογές. Έγιναν στις 25 του Γενάρη, αλλά έγιναν και στις 20 του Σεπτέμβρη. Και πήρε εντολή από τον ελληνικό λαό να εφαρμόσει αυτό το οποίο χρειάστηκε να αναδιπλωθεί ως τάση, δηλαδή να ψηφίσει και να δεχθεί μια συμφωνία. Και ο ελληνικός λαός πιστεύτηκε στο ΣΥΡΙΖΑ και στη συγκυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ ΑΝΕΛ να υλοποιήσει αυτή τη συμφωνία. Με αυτή τη λογική λοιπόν εξηγούσε και ο κύριος Καμένος τι σημαίνει προσφυγή και πότε πρέπει να γίνεται όταν η κυβέρνηση δεν μπορεί να εφαρμόσει αυτά για τα οποία έχει δεσμευτεί. Εδώ λοιπόν η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ εφαρμόζει αυτά για τα οποία δεσμεύτηκε στις 20 του Σεπτέμβρη. Επομένως δεν γεννάει τέτοιο θέμα. Και η εκλογολογία, να θυμίσω επίσης ότι τα προηγούμενα χρόνια, γιατί παίζεται πολύ καιρό τώρα, αν θα πέσει, αν δεν θα ψηφίσουν οι βουλευτές, 153 αν είναι ισχυρή πλειοψηφία κλπ. Αυτό παίζεται πολύ καιρό το έργο. Και να θυμίσω ότι όταν η συγκυβέρνηση, μετά την πρώτη απώλεια της Δημοκρατικής Αριστεράς, μειώθηκε εξαιρετικά σε αριθμό, αργότερα μειώθηκε και έφτασε στους 152, ήταν η εποχή που στο γενικό κλίμα, στην περιραίουσα ατμόσφαιρα, ζούσαμε ένα success story. Και μάλιστα όχι μόνο με 152, αλλά είχαν προηγηθεί και ευρωεκλογές, στις οποίες είχε κερδίσει και είχε βγει πρώτο κόμμα ο ΣΥΡΙΖΑ. Και τότε για την περιραίουσα ατμόσφαιρα, από όπου και αν προέρχεται, δεν είχε δημιουργηθεί θέμα πολιτικής αστάθειας ή προώρων εκλογών. Ναι, κάτι για τους αγρότες να ρωτήσω, να επανέλθουμε. Βέβαια είπατε ότι αυτοί που σήμερα τους αγκαλιάζουν πριν λίγα χρόνια τους λιδωρούσαν. Αυτό έχει και την αντίστροφη ανάγνωση. Αυτοί που σήμερα τους λιδωρούν πριν λίγα χρόνια τους αγκάλιαζαν. Θυμόμαστε, έχουμε δει φωτογραφίες με πολιτικούς αρχηγούς πάνω σε τρακτέρ. Το ερώτημά μου όμως είναι, τα κατανεφελούδη τάγκ των αγροτών θα επιτραπούν να έρθουν στο Σύνταγμα? Γιατί δεν είναι θέμα τροχίας, είναι θέμα πολιτικής απόφασης της κυβέρνησης αν θα εμποδίσει με τα ΜΑΤ ή όχι τους αγρότες να έρθουν στο Σύνταγμα.
Η αλλαγή των νόμων αυτού του κράτους δεν είναι δουλειά της κυβέρνησης. Και η κυβέρνηση ακολουθεί και σέβεται και αναγνωρίζει και τη συνέχεια του κράτους στη νομιμότητα. Και ό,τι ισχύει ως νόμος για τον κάθε Έλληνα πολίτη θα ισχύει και για μένα και για όποιον διαδηλώνει. Εμείς είμαστε πάντα στο πλευρό των ανθρώπων που κινητοποιούνταν, πάντα, εξακολουθούμε και σήμερα και είναι πλήρως αντιληπτά τα αιτήματά τους. Ειρήνη Σαββοπούλα από το Star Channel. Κύριε Γεροβασίλειο, θέλω να γυρίσω λίγο στο προσφυγικό με αφορμή και την συνέντευξη που έδωσε χθες ο αρμόδιος Υπουργός Μεταναστευτικής Πολιτικής, ο κ. Μουσάλας, ο Star, στον Νίκο Χατζηνικολάου, λέγοντας ότι περιμένει από την σύνοδο που θα γίνει την επόμενη 18 Φλεβάρι, ακόμη και αν η Ελλάδα είναι εντάξει στις υποχρεώσεις της, να υπάρξει απόφαση για να κλείσουν τα σύνορα. Αν έχετε εικόνα να γίνονται τέτοιες κινήσεις. Παρακολούθησα πολύ προσεκτικά τη συνέντευξη του κ. Μουσάλα χθες. Και δεν διατύπωσε ότι περιμένει να κλείσουν τα σύνορα. Ωστόσο, είπε ο κ. Μουζάλας, και συμφωνώ και εγώ σε αυτό, ότι υπάρχει μια ανησυχία, διότι πραγματικά υπάρχουν φωνές στην Ευρώπη και δύο χώρες κεντρικής Ευρώπης και πρώην Ανατολικών χωρών, οι οποίες διατυπώνουν μια διαφορετική άποψη από αυτή που ήταν και παραμένει η κυρίαρχη αντίληψη στην Ευρώπη, όπως προσεκτικά παρακολούθησα και χθες σε αυτή τη συνέντευξη και την παρουσία και τις δηλώσεις του κ. Αβραμόπουλου και τις απαντήσεις, που νομίζω ότι ήταν σε μια τελείως διαφορετική κατεύθυνση από αυτό και ότι δεν υπήρξε ποτέ θέμα κλείσιμων συνόρων για την Ευρώπη, ότι δεν υπήρξε ποτέ θέμα να αλλάξει, να εκδιωχθεί κάποια χώρα από τη Σέγγεν και ότι η Ευρώπη μέσα από όλα αυτά ψάχνει τους τρόπους να δυναμώσει την ενότητά της και την αλληλεγγύη απέναντι στα προσφυγικά κύματα που όπως αναγνωρίζουμε όλοι είναι ένα δύσκολο στη διαχείρισή του ζήτημα και για μας και για την Ευρώπη. Θα πρέπει λοιπόν ο καθένας στο βαθμό που το αναλογεί να τηρήσει τις υποχρεώσεις του προκειμένου οργανωμένα, όσο το δυνατόν πιο οργανωμένα και συγκροτημένα, να αντιμετωπίσουμε, άρα και πιο αποτελεσματικά, να αντιμετωπίσουμε το μεγάλο ζήτημα που είναι το προσφυγικό. Εντάξει. Εμένα με είπατε. Ποιον είπατε. Δεν κατάλαβα. Εμένα είπατε. Εμένα είπατε. Δεν κατάλαβα. Ναι. Να μιλήσω. Ωραία. Γκαλονάκη από Πρακτόριο Ειδήσεων Ινών. Η ερώτηση είναι, μια που πάτε για τα σύνορα, η Πουγούδου μου αποφάσισε νέα επέκταση φράκτη. Αυτό είναι το ένα. Το γράψαμε χτες. Πήρε απόφαση η κυβέρνησή τους και θα φτιάξουν ένα νέο φράκτη. Η άλλη ερώτηση μου είναι... Σας άκουσα νέο. Νέο φράκτη. Νέο φράκτη. Θα κάνουν νέα επέκταση. Πήραν απόφαση και ήδη το έχουμε ανεβάσει από χτες το βράδυ. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο είναι ότι πότε το ασφαλιστικό θα έρθει στη Βουλή. Όσον αφορά το δημοσίευμα, θα το με επιτρέψετε ότι δεν είδα το συγκεκριμένο δημοσίευμα για να το σχολιάσω. Μου διέφυγε ενδεχομένως. Ωστόσο, ξέρετε την πάγια αντίληψή μας ότι οι φράκτες δεν είναι αυτοί οι οποίοι θα λύσουν το πρόβλημα. Και δεν πρέπει εντός του εδάφους της Ευρώπης να ακολουθηθούν τέτοιου τύπου λογικές. Και σε συνέχεια είναι αυτό και τις προηγούμενες απάντησεις στο προηγούμενο ακριβώς ερώτημα. Όσον αφορά τώρα το δεύτερο ερώτημά σας. Το ασφαλιστικό. Πότε θα έρθει στη Βουλή. Αντιλαμβάνεστε ότι αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει ασφαλιστικό νομοσχέδιο. Ήταν μία πρόταση ήταν της κυβέρνησης, η οποία μπήκε στη διαβούλευση και η οποία είναι υπό διαπραγμάτευση σήμερα. Επομένως, με το κλείσιμο της διαπραγμάτευσης, όταν ολοκληρωθεί η διαπραγμάτευση, που εμείς πιστεύουμε ότι θα είναι στους χρόνους τους οποίους ανέλησα προηγουμένως, δηλαδή περίπου των 4 εβδομάδων, με την επιστροφή δηλαδή και τη συζήτηση επί 2 περίπου εβδομάδες, θα είμαστε σε θέση να έχουμε νομοσχέδια τα οποία θα έρθουν στη Βουλή και τα οποία είναι προαπαιτούμενα για την πρώτη αξιολόγηση. Ζορμπά από Capital. Κύριε εκπρόσωπε, είπατε πριν αναφερόμενοι στις δηλώσεις χθεσινές του κυρίου Τσακαλώτου στη Βουλή ότι δεν έχουμε κανένα λόγο να φοβόμαστε. Ο κύριος Τσακαλώτος είπε χθες ότι στο ασφαλιστικό νομοσχέδιο γίνεται μία, προδιαγράφεται ότι μια διαπραγμάτευση είναι σκληρή, αλλά στην αρχιτεκτονική του νομοσχεδίου οι θεσμοί συμφωνούν. Μερεμέτσια από ό,τι καταλαβαίνω ο ίδιος
λέει ότι χρειάζεται να γίνουν. Παρ' όλα αυτά, υπάρχουν πληροφορίες στις δημοσιεύεις με το ΚΑΠΤΑ, λέει ότι οι θεσμοί ουδόλως συμφωνούν στην αρχιτεκτονική του νομοσχεδίου του ασφαλιστικού και του φορολογικού και ακόμα και επ' αυτού υπάρχουν θέλουν από μηδενική βάση επαναξιολόγηση. Έχω λόγους να εμπιστεύομαι τις εκτιμήσεις του κυρίου Τσακαλώτου. Για τα δημοσιεύματα δεν μπορώ να σας απαντήσω. Δεν μπορώ να σας απαντήσω γιατί σας είπα και νωρίτερα. Βεβαίως τα παρακολουθώ προσεκτικά. Βεβαίως και λαμβάνω υπόψη τα ερωτήματα που προκύπτουν μέσα από όλα αυτά. Αλλά όταν έχω την αποτύπωση του κλίματος από τους διαπραγματευτές και από τον Υπουργό Οικονομικών της χώρας, νομίζω ότι αυτό είναι ισχυρότερο. Αναλύθηκε λοιπόν από τον κύριο Τσακαλώτο και υπόθηκε και σε όλες τις μέρες διαπραγμάτευσης ότι υπήρχε συμφωνία στην δομή και στην αρχιτεκτονική. Και ότι μένουν να συζητηθούν όμως διάφορα πράγματα. Είχαμε συγκλήσεις, έχουμε και αποκλήσεις. Επίσης, είναι άλλο το φοβάμαι, είναι άλλο αν έχω ανησυχία ότι θα μου συμβεί και κάτι το οποίο δεν θα ήθελα να μου συμβεί. Αυτό δεν μπορεί να πει κανείς πως όχι. Ξέρουμε, όπως και σε όλες τις διαπραγματεύσεις, ότι τα δύο μέρη ξεκινάνε από εκεί που θέλει ο καθένας να φτάσει. Και στο τέλος, αυτό που λέμε έντιμος συμβιβασμός, το οποίο νομίζω ότι είναι κομμάτι κάθε διαπραγμάτευσης, όταν αυτή έχει διαφορετικά συμφέροντα στο ίδιο τραπέζι, από τα απέναντι όμως τραπέζια. Δεν πιστεύουμε ποτέ ότι μια διαπραγμάτευση είναι εύκολη, αλλά έχουμε λόγους, ένας ισχυρός λόγος είναι η αποτροπή του πακέτου Juncker και η διαπραγμάτευση, η οποία έγινε και μας έφερε μια συμφωνία το καλοκαίρι, η οποία είχε 20 δις λιγότερη λιτότητα για τη χώρα μας τα επόμενα χρόνια. Αυτό ήταν προϊόν διαπραγμάτευσης. Και τότε είχαμε ανησυχίες και τότε βεβαίως υπήρχε ένα κλίμα πολύ χειρότερο από τώρα. Ωστόσο αυτό συνέβη, όπως και πολλά άλλα μέσα στη συμφωνία, τα οποία δεν είναι επί του παρόντος, νομίζω, να αναλύσουμε παραπέρα. Δύο τελευταίες. Τέλος. Μην απελπίζεστε, μην απελπίζεστε. Όχι, με έχει πιάσει το χέρι μου, γι' αυτό. Το προσέχουμε το από χέρι. Τον αυτοδιαχειριζόμενο Φλάς Στρατάκης και από το news.gr. Λοιπόν, εκδόθηκε μια σκληρή ανακοίνωση όντως από την Ένωση Δικαστών και Εισαγγελέων, η οποία μιλάει για Ελλάδα που πρέπει να πάψει να είναι πειραματόζωο, για νομοθέτηση καθυπόδειξη των θεσμών που υποβαθμίζει την ποιότητα απονομής της δικαιοσύνης. Το καθεστώς των μνημονίων διαπιστώνει, διατυπώνει ότι οδηγεί σε αδιέξοδο, επισημαίνει την έλλειψη αναπτυξιακού μοντέλου και μιλά για λογιστική αντιμετώπιση και στο ασφαλιστικό και στο φορολογικό και ουσιαστικά καλεί την κυβέρνηση να πάρει πίσω τις ρυθμίσεις για το ασφαλιστικό φορολογικό, το οποίο θεωρεί και εκείνη η Ένωση, δηλαδή οι δικαστές, πακέτο. Το σχόλιο σας και αν συμμερίζεστε αυτές τις απόψεις Ένωσης Δικαστών και Εισαγγελέων, γιατί να θυμίσω ότι υπήρχε και η Ένωση Εισαγγελέων που είχε κρίνει αντισυνταγματικό το νόμο για τη ρύθμιση για τα αποδεικτικά μέσα στα δικαστήρια όσον αφορά τα παράνομα κτηθέντα αποδεικτικά στοιχεία στις λίστες κτλ. Και η Ένωση Δικαστών και Εισαγγελέων πήρε μια εντελώς αντίθετη. Το σχόλιο σας. Ναι. Έχω διαβάσει προσεκτικά την ανακοίνωση, την έχω και εδώ μπροστά μου, γιατί δεν την είχα πάρει εγκαίρως. Και πραγματικά η Ένωση Δικαστών και Εισαγγελέων έχει όντως δικαίωμα να εκφράζει άποψη για ευρύτερα ζητήματα. Και είμαστε βέβαιοι ότι τα μέλη της αγωνιούν, αλλά είμαστε βέβαιοι ότι τα μέλη της αντιλαμβάνονται ότι και η χώρα και η οικονομική διάσωση της χώρας δεν γίνεται αυτή τη στιγμή με μονομερείς ενέργειες. Γίνεται όμως μέσα στο πλαίσιο και των διεθνών υποχρεώσεων που έχει αναλάβει η χώρα, αλλά υπό το βάρος όλων των άστοχων ενεργειών των προηγούμενων χρόνων και το θυμίζουμε αυτό στην Ένωση. Όχι πως δεν το ξέρει, φυσικά και το ξέρει. Επίσης είμαι σίγουρη ότι ξέρει ότι η κυβέρνηση δεν ψάχνει το στόχο εξαιτίας του ότι αυτό που σας προανέφερα, αλλά τον τρόπο. Και είμαστε βέβαιοι ότι και σε αυτή την αγωνία της κυβέρνησης τη συμμερίζεται η Ένωση Δικαστών και Εισαγγελέων και δεν θα τους δούμε σαν αντιπάλους, αλλά σαν συναγωνιστές. Στέλλα Γκαντώνα από το Κόντρα. Ήθελα να σας ρωτήσω, κυρία εκπρόσωπε, αν σας βρίσκει σύμφωνη ο χαρακτηρισμός ότι είναι εγωιστική στάση των αγροτών,
Και αν θεωρείτε ότι μετά την Παρασκευή θα πάμε σε κάποια αποκλιμάκωση, και αν θεωρείτε ότι βοήθησε τέλος πάντων αυτός ο χαρακτηρισμός που ακούσαμε χθες. Ευχαριστώ. Κοιτάξτε, ο χαρακτηρισμός εγωιστών των αγροτών δεν νομίζω ότι χρειάζεται. Δεν νομίζω ότι είναι έτσι. Είναι εγωιστικό ποιο. Είναι εγωιστικό να ζητάς να πας σε ένα διάλογο και ο άλλος να μην έχει άποψη. Εδώ λοιπόν από την πλευρά της κυβέρνησης υπάρχει ένα σχέδιο. Ένα σχέδιο ανοιχτό, επαναλαμβάνω, σε βελτιώσεις. Έχουμε ζητήσει επανειλημμένα το διάλογο. Δεν αντιλαμβανόμαστε κάποιος ο οποίος διεκδικεί το καλύτερο και για τον ίδιο, αλλά προφανώς και για το σύνολο, να μην λαμβάνει υπόψη ότι και η κυβέρνηση έχει άποψη. Αυτή άλλωστε την άποψη έρχεται να διαπραγματευτεί μαζί με την κυβέρνηση και να συζητήσει προκειμένου να εξευρεθεί η καλύτερη λύση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Διευκρίνηση από αυτό, ναι, βεβαίως. Θέλω να καταλάβω, οι κανόνες και οι νόμοι ισχύουν μόνο για το κέντρο της Αθήνας? Δηλαδή, είναι παράνομη η είσοδος των τρακτέρ στην Αθήνα και είναι νόμιμο το κλείσιμο των μπλόκων? Αυτό μπορείτε να μας το διευκρινίσετε? Εντάξει, να δείτε. Γιατί δεν βλέπουμε θα πρέπει να αντιληφθούμε ότι στις κινηματικές διαδικασίες, και αυτό για μας είναι πάρα πολύ γνωστό, βεβαίως υπάρχουν και μερικά πράγματα τα οποία γίνονται και είναι ενοχλητικά εκείνη την ώρα για τους πολλούς. Αυτό όμως έχει μερικά, νομίζω, όρια και έτσι ακριβώς αντιμετωπίζεται. Στα όρια μιας ελαστικότητας και αναγνώρισης του κινήματος, του δίκαιου κινήματος των αγροτών, και από την πλευρά της πολιτείας βεβαίως θα πρέπει να εξασφαλιστούν όροι εύρυθμης λειτουργίας. Σας ευχαριστώ.